Γεια σας, Πέτρος εδώ. Κάνω αυτή την ηχογράφηση βίντεο, ένας θεός ξέρει τι θα βγει, ώστε να σας ενημερώσω γενικά τι γίνεται με το κανάλι. Πρώτα απ' όλα, αυτή τη στιγμή που κάνω την ηχογράφηση, βρίσκομαι σε περίοδο εξετάσεων. Ακόμα πηγαίνω τώρα, είμαι λύκειο. Οπότε, καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ζόρι μόνο από αυτό ότι για να κάτσω να κάνω βίντεο. Γενικότερα όλη η χρονιά ήταν μια δύσκολη χρονιά. Οπότε δεν υπήρχε χρόνος για βίντεο από μένα, όσο και να το ήθελα, όσο και κάποιες φορές έβρισκα χρόνο, απλά βαριόμουν, δεν είχα όρεξη να κάνω βίντεο. Ήταν διάφοροι λόγοι. Οπότε βίντεο από μένα έχετε να δείτε πάρα πολύ καιρό. Ένα άκυρο βίντεο είδατε στην αρχή της χρονιάς νομίζω. Και αυτό. Το κανάλι δεν έχει πεθάνει. Το κανάλι υπάρχει. Το κανάλι μπορεί να ασχοληθεί αρκετά το καλοκαίρι με το κανάλι. Γενικότερα, το κανάλι αυτό μ' αρέσει. Πρώτα απ' όλα βλέπω ότι ο λόγος που δεν το έχω παρατήσει ακόμα το κανάλι είναι ότι βλέπω ότι υπάρχουν αρκετά άτομα τα οποία το παρακολουθούν. Έχω φτάσει τους 125 συνδρομητές και παραπάνω νομίζω. Προχθές το είδα. Και όταν το είδα λέω θα το κρατήσω αυτό το κανάλι. Κάτι θα κάνω αυτό το κανάλι. Γενικότερα αυτό το καλοκαίρι θα είναι καλοκαίρι φροντιστήρια. Απλά τρίτη λυκείου του χρόνου. Οπότε το μόνο που θέλω να σας πω είναι ότι θα κάνω βίντεο. Δεν το υπόσχομαι. Θα κάνω κάποια βίντεο. Ένα σίγουρο βίντεο που θα κάνω και θέλω να το κάνω είναι ένα review του Aulong version 2. Ναι, άργησα πολύ. Το είχα υποσχεθεί σε ένα βίντεο unboxing που το είχα κάνει και unboxing την ημέρα. Το είχα υποσχεθεί, δεν το έκανα ποτέ, αλλά θα το κάνω. Γιατί έτυχε τώρα τελευταία να ξαναγίνει main μου. Γενικότερα με εμένα και το cubing δεν ασχολούμαι πολύ τελευταία. Το έχω σταματήσει, είχα αρκετές υποχρεώσεις όπως είπαμε στη χρονιά κτλ. Τώρα όσο βρίσκω λίγο χρόνο σε εξετάσεις ενδιάμεσα για διάλειμμα παίζω λίγο με τους κύβους, αλλά ελάχιστο χρόνο σε σχέση με το πόσο σχολιόμουν κάποτε. Αλλά αυτό θα αλλάξει. Σίγουρα αυτό που θα κάνω είναι θα συνεχίσω τα βίντεο που είχα ξεκινήσει με το cubing στα κύθυρα. Θα κάνω σίγουρα κάποια βίντεο που θα είναι γενικότερα σε τοποθεσίες cubing. Να κάθομαι να λύνω ένα κύβο σε μια τοποθεσία. Θα δω τι θα γίνει με αυτό, σίγουρα θα γίνει κάτι. Γενικότερα προετοιμάζω ένα κανάλι με τέτοια πράγματα τύπου vlog, τύπου βίντεο γενικό, που απλά είναι σε φάση φωτογραφία. Είναι ένα άλλο χόμπι που έχω, οπότε θα βάλω το link στο description, τσεκάρετε το άμα θέλετε, κάντε ένα subscribe άμα θέλετε κτλ. Πάντως αυτό που είπα ισχύει, το κανάλι δεν έχει πεθάνει, λογικά το συνεχίσω το καλοκαίρι. Είμαι πολύ χαρούμενος που έχω φτάσει πάνω από 100 συνδρομητές και το κανάλι συνεχίζει να μεγαλώνει και ελπίζω να συνεχίσει να μεγαλώνει με μεγάλη ταχύτητα και να καταφέρω να φτάσω σε μεγάλο αριθμό subscribers, δεν ξέρω. Κάτι ελπίζω να γίνει, ελπίζω να έχω και τη δικιά σας υποστήριξη πάντα, το οποίο πάντα βοηθάει ένα YouTuber. Αλλά γενικότερα ελπίζω να βρω αρκετό χρόνο. Ευχαριστώ που ακούσατε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να συνεχίσετε να παρακολουθείτε το κανάλι. Θα γίνουν πράγματα. Ελπίζω να μην παρατηρήσω το tubing μέσα στην επόμενη χρονιά που είναι η τρίτη λυκείου. Και ελπίζω να συνεχίσει έτσι το κανάλι. Καλά ανεβαίνοντας συνδρομητές, ακόμα και αν δεν ανεβάζω βίντεο. Το οποίο τελευταία φορά που ανέβασα κανονικό βίντεο για κύβους ήταν πριν 9 μήνες. Και ακόμα παίρνω συνδρομητές. Οπότε ευχαριστώ με παρακολουθήσατε. Θα βάλω το άλλο του καναλιού το link από κάτω. Και αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας.